Έχουν περάσει χρόνια. Κι όμως μπορώ να θυμηθώ με κάθε λεπτομέρεια εκείνη την ημέρα στο λιβάδι. Η σιγανή φθινοπορεινή βροχή είχε ξεπλύνει τη σκόνη του καλοκαιριού και οι λόφοι έλαμπαν με ένα βαθύ πράσινο. Το αράκι του Οκτωβρίου έκανε τα ψηλά χόρτα να κυματίζουν. Πριν τρυπώσει ανάμεσα στα δέντρα, έπαιζε με τα μαλλιά της Ναόκο. Από μακριά ακούγονταν ένα σκύλο να βγάζει σιγανά πνιχτά γαυγίσματα που έμοιαζαν να έρχονται από το κατόφλι ενός άλλου κόσμου. Άλλος ήχος δεν έφτανε στα αυτιά μας, ούτε συναντήσαμε κανέναν. Βάδιζαμε πλάι-πλάι με την Ναόκο. Αλόκο το πράγμα η μνήμη. Όταν ήμουν εκεί σε εκείνο το λιβάδι, καμία προσοχή δεν έδωσα στο τοπίο γύρω μου. Στη στιγμή δεν μου πέρασε από το νου ότι θα έμενε χαραγμένο στη μνήμη μου. Τη μέρα εκείνη σκεφτόμουν τον εαυτό μου. Σκεφτόμουν την όμορφη κοπέλα που περπατούσε δίπλα μου. Σκεφτόμουν εμάς τους δύο και ύστερα πάλι τον εαυτό μου. Ήμουν στην ηλικία όπου ό,τι και να έβλεπα, ό,τι και να ένιωθα, ό,τι σκεφτόμουν επέστρεφε σαν μπούμεραγκ σε μένα. Και το χειρότερο ήμουν ερωτευμένος. Και ήταν ένας έρωτας με δυσκολίες. Τώρα όμως το λιβάδι είναι το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο νου όταν η σκέψη μου γυρνάει σε εκείνη την ημέρα. Η μυρωδιά του γρασιδιού, η ανεπαίσθητη ψύχρα του αέρα, η γραμμή των λόφων, το γάβισμα κάποιου σκύλου. Αυτά τα θυμάμαι με απερίγραπτη ζωντάνια. Όμως την εικόνα που ζωντανεύει στο νου μου, όσο καθαρή και ζωηρή κι αν είναι, δεν βλέπω κανέναν. Ούτε η Ναόκο είναι εκεί, ούτε εγώ. Δυσκολεύομαι να θυμηθώ ακόμα και το πρόσωπό της. Το μόνο που μου έχει απομείνει είναι το φόντο, ένα άψυχο σκηνικό. Αν το προσπαθήσω για λίγο, το θυμάμαι. Το πρόσωπό της. Συνδυάζω εικόνες. Τα μικρά κρύα χέρια της, τα ίσια μαύρα μαλλιά της, το μαλακό στρογγυλό λαβό του αυτιού της και από κάτω μια μικροσκοπική ελίτσα. Και ναι, είχε τη συνήθεια να με κοιτάζει ίσια στα μάτια από το μέρο του σε κάτι. Και η φωνή της έτρεμε ανάλαφρα. Ξαφνικά το πρόσωπό της επιστρέφει, προφίλ πάντα στην αρχή, γιατί η Ναόκο και εγώ πάντα περπατούσαμε δίπλα-δίπλα. Έπειτα τη βλέπω να στρέφεται προς το μέρος μου και να χαμογελάει. Αυτό που για να το θυμηθώ ήθελα μόνο 5 δευτερόλεπτα, έφτασα να χρειάζομαι 10, μετά 30, μετά ένα λεπτό και γίνονται όλο και ένα περισσότερο. Η μνήμη μου απομακρύνεται όλο και περισσότερο από το σημείο που στεκόταν το Τινάοκο, που στεκόταν και ο παλιός με αυτός. Στο νου μου δεν γυρίζει παρά μόνο ένα σκηνικό, το τοπίο σε εκείνο το λιβάδι τον Οκτώβριο.